Πότε είναι κατάλληλη στιγμή να ξεκινήσεις κάτι δικό σου, μια δική σου επιχείρηση? Σύντομη απάντηση: ποτέ. Ποτέ δεν θα είναι η πιο κατάλληλη στιγμή για να ξεκινήσει η δική σου επιχείρηση. Πάντα θα υπάρχουν αντικσότητες, πάντα θα υπάρχουν προβλήματα, ποτέ δεν θα υπάρχουν ιδανικές συνθήκες. Σας το λέω εγώ που ξεκίνησα το BeFresh στα 40 μου. Τα πρώτα μου χρήματα τα έβγαλα 15 χρονών, το θυμάμαι σαν χθες. Ήταν ένα ξενοδοχείο εδώ κοντά στην περιοχή μας, είχε κάποια κανό και ανέλαβα να τα νοικιάζω. Απίστευτο συναίσθημα να βγάζεις χρήματα για πρώτη φορά. Λοιπόν, στα 17 μου πήγα στο πανεπιστήμιο, επίσης ένα πολύ κομβικό σημείο, γιατί πιστεύω γενικότερα οι σπουδές, ακόμα και να μην τις ακολουθήσεις, είναι εξαιρετικές και βοηθάνε στο να αποκτήσεις εμπειρίες και να ανοίξουν οι ορίζοντές σου, έτσι. Παράλληλα δούλευα σαν προπονητής τένις όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Λοιπόν, και υπάρχει τώρα εδώ μια μακριά περίοδο από τα 17 μέχρι το 40 που δοκίμαζα συνεχώς καινούργια πράγματα, βέβαια χωρίς να έχω τα προσδοκούμενα οικονομικά αποτελέσματα. Εδώ πέρα άρχισα να αποκτώ δεξιότητες. Άρχισα να χειρίζομαι την απόρριψη, ήμουν έξω στον δρόμο, πουλούσα, άρχισα να έχω αποτυχίες, αλλά δεν σταμάτησα, συνέχισα, ξαναπέτυχα, ξανασυνέχισα και γενικότερα ήταν κάτι το οποίο μου έδωσε πάρα πολλές εμπειρίες και με ετοίμασε για αυτό που θα συνέβαινε στο 40. Το ότι έγινε κάτι στα 40 όμως ήταν ακριβώς γιατί ήμουνα έξω, ήμουνα στην αγορά, ήμουνα στον δρόμο και έκανα και δοκίμαζα συνέχεια πράγματα. Οπότε το σημαντικό και το συμπέρασμα θα έλεγα είναι ότι πρέπει να είσαι συνέχεια στη διαδικασία. Θα πρέπει να δοκιμάζεις πράγματα, να κάνεις πράγματα και τότε ίσως να παρουσιαστεί και η ευκαιρία σου. Επίσης θέλω να πω το εξής. Ακόμα και να μην έχει παρουσιαστεί η μεγάλη σου ευκαιρία, τα κέρδη που θα αποκομίσεις από όλη αυτή τη διαδικασία θα είναι εξαιρετικά σημαντικά. Γιατί θα γίνεις καλύτερος σε οτιδήποτε και να αποφασίσεις να κάνεις. Και αυτό είναι πάντα πραγματικά αμένει. Γράψε μου λοιπόν στα σχόλια, υπάρχει κάτι για σένα που σε κρατάει και δεν κάνεις το επόμενο σου βήμα? Και μη μου αναφέρεις την ηλικία, γιατί εγώ ξεκίνησα στα 40.